θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε τα θέματα προεκλογικά και να μην τα εντάξουμε σε μία κομματική αντιπαράθεση. Ναι, αλλά αυτό συμβαίνει. Η οποία, ακούστε με, η οποία μπορεί να δημιουργήσει πολύ μεγαλύτερα προβλήματα, όπως οι τοποθετήσεις της Νέας Δημοκρατίας και τώρα που ακούσαμε τον κύριο Σταμενίτη. Ακούστε να δείτε. Το να προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε τα μειονοτικά θέματα, το να προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε εθνικά θέματα, το να αναζωπυρώσουμε πολιτικές οι οποίες Πασό και Νέα Δημοκρατία μέχρι το 1995 δημιούργησαν και όξυναν με την εγκληματική τους πολιτική, την ισονομία, τα ανθρώπινα δικαιώματα εκεί πέρα. Το να φέρνουμε στην επιφάνεια το ότι τάχα ο ΣΥΡΙΖΑ ή οι δηλώσεις του υποψήφιου ευρωβουλευτή του κ. Χριστόπουλου καταργούν τη συνθήκη της Λοζάνης. Ανοίγουμε θέματα με ψεύτικο τρόπο, με έναν τρόπο ο οποίος είναι, δημιουργεί μεγαλύτερα προβλήματα και θα ήθελα να πω το ότι η συνθήκη της Λοζάνης τη σεβόμαστε πάρα πολύ. Να τελειώσω. Να τελειώσω. Είπε, μισό λεπτάκι κύριε Πουλάκη, να τα θέτουμε όλα στο τραπέζι. Είπε ότι επιμένει και μένει στις θέσεις του για τη μειονότητα. Ότι υπάρχει ένα τουρκικό πράγμα ενιαίο. Αυτό λέει ο κύριος Χριστόπουλος. Ο κύριος Χριστόπουλος έχει κάνει συνεχείς ομιλίες, διαψεύσεις και λέγοντας. Αυτή είναι η δήλωσή του. Αυτή είναι η δήλωσή του. Ακούστε να δείτε. Ο κύριος Χριστόπουλος δεν σας διάκοψα, κύριε Σάμα. Απλώς θέλω να μας πείτε τι λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν σας διάκοψα. Δεν σας διάκοψα. Δεν σας διάκοψα. Μιλάμε. Δεν σας διάκοψα. Θα μας απαντήσει, κύριε Σταμαρίδη, θα απαντήσει. Θα σεβαστείτε κι εσείς. Δεν θα διακόπτετε, αν θέλετε να σεβαστείτε. Λέω λοιπόν ότι η συνθήκη της Λοζάνης τη σεβόμαστε, είναι άποψη. Η οποία μια συνθήκη η οποία ισχύει, αλλά θα ήθελα να πω ότι αυτοί οι οποίοι δημιουργούν αυτές τις εντάσεις τα προβλήματα να ξέρουν ότι έχουν και ανθρώπους οι οποίοι πηγαίνουν παραδείγματος χάρη στη μειονότητα με αυτά που είδαμε τους γκρίζους λύκους. Υπάρχουν δηλώσεις και συνεντεύξεις του Πρωθυπουργού πριν από 20-25 χρόνια που μιλάει για τουρκική μειονότητα, τα οποία έχουν βγει όλα αυτά, άρα όμως κανένας δεν τόλμησε να πει. Του κύριου Σαμαρά. Πού θα το δείτε πριν 20 χρόνια. Από συνέντευξη του 89, ακούσα να δείτε. Πέστε μας. Θα βγούνε λοιπόν. Θέλετε, θα τα πούμε αυτά. Λοιπόν, όλα. Αλλά κοιτάξτε να δείτε. Πέστε μας για το σήμερα. Λύσουμε, για το σήμερα. Πραγματικά. Για το σήμερα. Εμείς πιστεύετε ότι υπάρχει θρησκευτική μειονότητα στη Θράκη ή τουρκική. Σήμερα, εδώ, εδώ που βρισκόμαστε. Συνθήκη της Λοζάνης ισχύει. Τι λέει δηλαδή τη σύγκριση της Λοζάνης. Να απαντήσει, κύριε Σταμενίτση. Ότι υπάρχει θρησκευτική μειονότητα. Λέμε λοιπόν, τώρα, από εκεί και πέρα η μειονότητα. Υπάρχουν λοιπόν οι μειονότητες οι οποίες έχουν δύο-τρεις, αν θέλετε, διαφορετικές. Είναι οι Ρωμά, οι Πομάκοι, οι Τουρκογενείς. Είναι ενιαίο σύνολο. Σαφέστατα δεν είναι ενιαίο σύνολο. Α, είναι άρα όλη συμφωνείτε με αυτά που λέει η κυρία Σουλουημά. Κοιτάξτε να δείτε. Είναι Ρωμά και θέλω να μιλήσω κυρία ελληνικά και θέλω να διδάσκουμε ελληνικά στα δημόσια σχολεία. Ακούστε να δείτε. Και δεν σας ζητά το τουρκικό πρόβλημα. Δεν κάνετε όμως σωστό διάλογο. Με διακόπτετε συνεχώς. Και δεν κάνετε το δημοσιογράφο. Κύριε Σταμανίδη, σας παρακαλώ πολύ. Εμείς λοιπόν είχαμε μία υποψηφιότητα την οποία θέλαμε μέσα στην ισονομία, μέσα στα ανθρώπινα δικαιώματα, να εκφράζω όσο το δυνατόν περισσότερο όχι μόνο τη μειονότητα αλλά και την πλειονότητα, να είναι μία υποψηφιότητα η οποία να είναι πολύ κοντά στις απόψεις του ΣΥΡΙΖΑ, της αριστεράς, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Υπάρχει και με αυτή την έννοια στις επιλογές που έχετε κάνει. Υπάρχει το στοιχείο της δεύτερης σκέψης, της αντιμετώπισης των που το χαρακτηρίζουν αυτόν γκολ. Απαντάμε, δεν μ' αρέσουν οι μεγάλες κουβέντες. Ούτε τα αυτογκόρνε. Μέσα από το κόμμα σας. Το ξέρω. Από μεγάλα ξέρω. Στελέχη. Λέω λοιπόν, εμένα δεν μ' αρέσουν οι μεγάλες και υπερβολικές κουβέντες. Ούτε για αυτογκόλ θα μπορέσω να μιλήσω. Μιλάω για μια δεύτερη σκέψη. Μιλάω για μια προσέγγιση με τις οργανώσεις εκεί πέρα, με τα στελέχη μας, με το κόμμα μας, ούτως ώστε να μπορέσουμε η οποιαδήποτε υποψηφιότητα να είναι όσο το δυνατόν η καλύτερη στις απόψεις του ΣΥΡΙΖΑ και της αριστεράς. Αυτό θεωρείτε, η οποία να... και κλείνουμε με αυτό κύριε Πουλάκη και δίνω 10 δευτερόλεπτα και στον κύριο Σταμενίτη. Θεωρείτε ότι όλη αυτή η διαδικασία πρέπει να γίνεται έτσι ανοιχτά, γιατί πολλοί σας το καταλογίζουν ως αρνητικό. Αν θεωρούν κάποιος αρνητικό. Ακούστε, και όχι απλά να μην συμφωνείτε. Σαν να υπάρχει μια εσωτερική αντιδιαμάχη. Αν θεωρείτε αρνητικό το ότι ένα κόμμα, το μοναδικό κόμμα, έβγαλε τους υποψήφιους στο Ευρωψηφοδέλτιο με συνεδρίαση των οργάνων του, με κεντρική επιτροπή, με ψηφοφορίες, με διάλογο, με τον να επικοινωνεί με τις οργανώσεις του, ενώ κανένας δεν γνωρίζει με κάτω από ποιες διαδικασίες αρχηγού μόνο παρόντος βγήκαν οι υποψήφοι των άλλων κομμάτων και βέβαια της Νέας Δημοκρατίας. Κανένα όργανο δεν συνεδρίασε, κανένας δημοκρατικός διάλογος δεν υπήρξε. Εγώ χαίρομαι που ο κύριος Πουλάκης λέει ότι ο κύριος Χριστόπουλος αποτελεί